Καλησπέρα, Φώτης εδώ, Νάμιντα. Όπως ίσως έχετε ήδη δει αρκετοί από εσάς, η Ντεαγκοστίνη κυκλοφόρησε ένα περιοδικό καινούριο με τον Iron Man, που έχει μέσα αυτό το μοντέλο που βλέπετε εδώ πέρα. Έχει διάφορες λεπτομέρειες, απλή συναρμολόγηση, έχει αρθρώσεις, κίνηση, λεπτομέρειες σε χρυσό, φώτα, 52 αρθρώσεις κτλ. Και φαίνεται αρκετά ενδιαφέρον. Το πρώτο τεύχος κάνει μόνο 2 ευρώ και περιέχει μέσα μια κατασκευή με το κράνος του Iron Man. Έχει ένα κατσαβιδάκι, βιδίτσες, θα τα δούμε όλα τώρα με λεπτομέρειες όλα αυτά. Επίσης, μέσα στην πρώτη συσκευασία θα βρείτε αυτό που δεν ξέρω τι ρόλο βαράει. Μια μικρή αφισούλα ίσως. Το manual για τη συναρμολόγηση που ανοίγει σαν αφίσα κάπως και φαίνονται όλες τις λεπτομέρειες. Πώς θα φτιάξουμε το κράνος. Ένα περιοδικό Iron Man, αφιέρωμα στις ταινίες. Κατασκευάστε το Mark III. Και τα λοιπά. Και υπάρχει και μια μικρή μπαταρία επειδή φαίνεται ότι ανάβουν τα μάτια στις πανοπλίες. Τώρα το όλο κόστος δεν έχω κάτσει να το υπολογίσω, αλλά από ό,τι διάβασα βγαίνει κοντά στα 800-900 ευρώ, κάτι τέτοιο, που νομίζω είναι υπερβολικό. Βέβαια θα βγει μεγάλη φιγούρα, φαίνεται να είναι καλής ποιότητας, αλλά δεν νομίζω ότι αξίζει κάποιος από τη διαδικασία να τα μαζέψει όλα. Μπορεί με τα ίδια λεφτά να αγοράσει μια κανονική φιγούρα, αλλά αυτό το κρίνουμε στο τέλος. Πάμε να φτιάξουμε το κράνος και θα δούμε στο τέλος του βίντεο τελικά αν αξίζουν τα λεφτά του. Είναι πραγματικά μέταλλο, δεν το περίμενα, αλλά είναι κανονικό μέταλλο. Δεν ξέρω ακριβώς τι υλικό, αλλά από ό,τι φαίνεται το τελικό αποτέλεσμα θα είναι βαρύ και μεταλλικό. Έχει μέσα λαμπάκια. Αυτές τις πολύ μικρές βιδίτσες που άμα τις χάσετε θα έχετε σοβαρό πρόβλημα. Διάφορα άλλα μικροεξαρτήματα. Φαίνεται να έχει αρκετή λεπτομέρεια, αλλά αυτό που προβληματίζει εμένα και φαντάζομαι και τους περισσότερους, εντάξει εγώ δεν είμαι και φανατικός του Iron Man της Marvel, αλλά φαντάζομαι γενικά αυτό που προβληματίζει τους περισσότερους ότι έχει να κάνει με την Ντεαγκοστίνη είναι αν θα ολοκληρωθεί η σειρά ή όχι. Δεν έχω τσεκάρει ακόμα πόσα τεύχη έχει συνολικά, θα το δω και θα σας πω αμέσως. Αλλά ναι, αν μπει στη διαδικασία και βγάλει ας πούμε, ξέρω εγώ, τα 30 τεύχη και σταματήσει μετά, τέλος πάντων. Και έχει αυτό το κατσαβιδάκι που φαίνεται και αυτό καλή κατασκευή, μεταλλικό στο χρώμα του Iron Man, δηλαδή το πρώτο τεύχος 2 ευρώ και σου μένει και το κατσαβίδι, πάρτε το, για μένα πάρτε το πρώτο τεύχος τουλάχιστον. Και πάμε τώρα σιγά σιγά να κατασκευάσουμε την πανοπλία. Αυτό φαίνεται ότι θα πάρει λίγο χρόνο παραπάνω από ό,τι υπολόγισε, γιατί είναι αρκετά περίπλοκο, οπότε θα σας δώσω λιγάκι. Η πρώτη άποψη για την κατασκευή φαίνεται να είναι καλή, δηλαδή αυτό φαίνεται ότι είναι δύσκολο να μπει, κάπως μαγνητίζει και στέκεται στη θέση του, χωρίς ακόμα να βάλω τις βιδίτσες. Για πάμε να δούμε. Ένα καλό που έχει ότι είναι αρκετά φιλικό, γιατί όλες οι βιδίτσες ας πούμε γράφουν EP, BP, AP, οπότε κοιτώντας κάποιος το manual και τον οδηγό μπορεί να καταλάβει ακριβώς τι χρειάζεται να χρησιμοποιήσει χωρίς να μπλεχτεί. Μ' αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα μικρά σακουλάκια για τις βίδες, αν και είναι λίγο δύσκολο να ανοίξουν. Το κατσαβιδάκι είναι μαγνητικό, πράγμα που βολεύει πολύ. Συνήθως όταν βιδώνω κάτι από δύο πλευρές πάω να αλλάξει μία από τη μία, μία από την άλλη. Νομίζω αυτό είναι εντάξει στη θέση του. Μην περιμένετε ότι είναι κάτι που θα το ξεπετάξετε σε 5 λεπτά. Δηλαδή ακόμα και με τις οδηγίες και όλα αυτά θέλει την ώρα του. Και ευτυχώς υπάρχουν και αρκετά μαγνητικά κομμάτια. Αυτό είναι μαγνήτης και σώσαμε τη μία βιδίτσα. Όπως και να το κάνεις, είναι λεπτοδούλειά. Και το γεγονός ότι έχω και ετοιμώσει το βίντεο όσο κάνω τη δουλειά δεν βοηθάει πάρα πολύ. Ίσως έπρεπε να έχω επιλέξει ένα άλλο setup και μπορείτε να βλέπετε και εσείς πιο καλά. Πήγε και η θέση για τις μπαταρίες με τα λεντάκια. Το επόμενο βήμα έχει να κάνει με αυτό εδώ το εξαρτηματάκι, στο οποίο στερεώνονται πάνω τα λεντάκια.
Είναι ωραία σαν διαδικασία και αρκετά ευχάριστο. Φαίνεται να έχει πολλή λεπτομέρεια, αν σας αρέσουν οι κατασκευές δηλαδή, απλά βήματα. Ωστόσο το μεγάλο πρόβλημα παραμένει το αν θα ολοκληρωθεί η συλλογή ή όχι. Επίσης ακόμα ένα θετικό είναι ότι οι βίδες είναι με τη σειρά, δηλαδή μέχρι τώρα δεν έχει χρειαστεί να αλλάξω βίδες. Χρησιμοποιώ αυτές τις μικρούλες από την αρχή. Δεν με έχει πάει σε άλλο σακουλάκι δηλαδή. Η διαδικασία μέχρι τώρα μου έχει πάρει περίπου ένα τεταρτάκι, αλλά ταυτόχρονα μιλάω κιόλας και προσπαθώ να δείξω και κάποια πλάνα από το τι κάνω. Okay. Επόμενο βήμα. Είπα μεγάλο λόγο και αλλάξαμε βίδες. Πόσο όμορφα είναι αυτά τα σακουλάκια. Ωραία. Και βάζουμε και 2 βιδίτσες μιλέι. Φυσικά, να διευκρινίσω εδώ ότι το βίντεο αυτό δεν είναι διαφήμιση, δεν με έχει πληρώσει την Αποστήνη, δεν είναι sponsor το βίντεο. Απλώς το είδα τη φιγούρα αυτή που βγήκε το κράνος και σκέφτηκα να το πάρω και να το φτιάξουμε εδώ μαζί έτσι για την πλάκα. Εγώ προσωπικά δεν πρόκειται να το συνεχίσω δηλαδή, δεν πρόκειται να παράλληλο. Ωστόσο πρέπει να παραδεχτώ ότι ας πούμε και αυτοί οι μικροί οδηγοί μέσα που σας οδηγούν πώς ακριβώς θα μπει το κάθε εξάρτημα είναι πολύ καλής ποιότητας, έχει πολύ λεπτομέρεια. Δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά ακόμα και η εγκοπή είναι τετράγωνη εδώ για να μην μπορεί να μπει λάθος. Πάει και αυτό. Τώρα αυτό φαίνεται να είναι πολύ δύσκολο σήμερα γιατί πρέπει να στερεώσω κάπου λέει το διακόπτη εκεί πέρα μέσα. Αυτό το σιδεράκι πρέπει να μπει εκεί σε εκείνη την τρυπίτσα. Συγγνώμη που το κάνω εκτός κάμερας αυτό, αλλά είναι πολύ ψηλό δουλειά, είναι λεπτομέρεια μικρή. Πρέπει να μπει αυτό εδώ πέρα έτσι μέσα και πρέπει να το κουμπάω κάπου σταθερά. Αυτή η μικρή λεπτομέρεια είναι που με δυσκόλεψε περισσότερο από όλα. Και όταν ανοίγει το κράνος θα πιέζει το διακόπτη και θα ανάβει το φωτάκι. Αυτή είναι η ιδέα. Υπάρχει μια περίπτωση να έχω βάλει το πρώτο εξάρτημα ανάποδα γιατί δεν μου κλείνει το κράνος τώρα. Γιατί όπως και να το δοκιμάσω κάτι βρίσκει. Οπότε υποθέτω ότι πρέπει να ξεβιδώσω πάλι το πρώτο και να το ξαναβάλω ανάποδα. Σωστά δηλαδή. Ναι, το είχα βάλει ανάποδα. Το ένα πράγμα μπορούσα να βάλω ανάποδα, το έβαλα από ό,τι φαίνεται. Οπότε ερχόμαστε εδώ, κουμπώνουμε και βιδώνουμε από κάτω. Πρέπει κάτι να μην έχει βγει πάλι σωστά, γιατί αυτό εδώ θα πρέπει να γυρίζει λογικά. Το έχω αρχίσει και ξενερώνω. Λοιπόν, βάζουμε την μπαταρία μέσα. Καπάκι μπαταριών. Κάτι δεν έχω κάνει σωστά γιατί δεν ανάβουν τα μάτια. Πάμε να κάνω και το τελευταίο κομμάτι, η μάσκα. Έχουν περισσέψει πολλές βίδες, λογικά έχουν δώσει βίδες και για τα επόμενα κομμάτια. Εδώ κάτω πάει. Αν για να κουμπώνει η μάσκα, οκ.
ωραία, έρχεται και μαγνητίζει εκεί. Κάθεται ωραία. Από εδώ την άλλη πλευρά και βγήκε σωστά. Εννοείται πως όχι, καθότι αυτό δεν γυρνάει και δεν ανάβουν τα μάτια. Οπότε το ξεβιδώνω και είμαι μαζί σας πάλι όταν το φτιάξω σωστά. Και μετά από κάποιες μικρές δοκιμές και διορθώσεις, τη μάσκα του Iron Man σε όλο της το μεγαλείο. Όπως είπα και στην αρχή, είναι βαριά, είναι μεταλλική. Βέβαια ο μηχανισμός δεν μου έχει μπει πολύ σωστά, δεν ξέρω, δεν δουλεύει τέλεια. Άλλες φορές ανάβει, άλλες δεν ανάβει. Αλλά δεν πρόκειται να μπω στη διαδικασία να το διορθώσω γιατί δεν με ενδιαφέρει και τόσο πολύ. Για 2 ευρώ πάρετε το πρώτο τεύχος, φτιάξτε τη μάσκα, κρατήστε το κατσαπιδάκι, κρατήστε και όλες αυτές τις βιδούλες που μείναν εδώ πέρα καβάτσα για μελλοντική χρήση. Τώρα το επόμενο τεύχος λέει ότι θα έχει 5 ευρώ και από εκεί και πέρα θα είναι 10 ευρώ το τεύχος. Από ό,τι διάβασα στο ίντερνετ, για να ολοκληρώσετε τον Iron Man χρειάζεται περίπου 700 με 800 με δεν ξέρω 900 ευρώ, που το ποσό είναι τραγικά απαγορευτικό. Δηλαδή με 1500 ευρώ μπορείτε να πάρετε life size άγαλμα του Iron Man, οπότε δεν νομίζω ότι αξίζει να μπει κάποιος στη διαδικασία, ιδιαιτέρως αν δεν είναι σίγουρος ότι θα ολοκληρωθεί η συλλογή. Πάντως το πρώτο τεύχος από μένα είναι ναι, είναι σίγουρα ναι. Αυτά, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Δεν έχω ιδέα πώς θα συνεχίσω στο κανάλι, ωστόσο αν νομίζετε ότι το περιεχόμενό μου σας κινείται ενδιαφέρον, κάντε μια εγγραφή, αφήστε ένα σχόλιο, ένα like, βοηθάει πάρα πολύ. Ευχαριστώ όπως πάντα για το χρόνο σας. Iron Man out. Λέω Iron Man out. Σβήσε. Μπράβο.